Πίσω από κάθε σετ υπάρχει μια ιστορία. Πίσω από κάθε ιστορία υπάρχει ένας άνθρωπος. Ακούτε το Raw Space. Καλησπέρα σας λοιπόν, εδώ σε άλλο ένα Raw Space, εδώ στο Παρέα Radio. Κάθε τελευταία Πέμπτη του μήνα συναντάμε έναν διαφορετικό άνθρωπο πίσω από τη μουσική, μιλάμε για τη διαδρομή του, τις επιρροές του και όλα όσα δεν φαίνονται όταν βρίσκεται πίσω από το deck. Σήμερα λοιπόν φιλοξενούμε τον Petal. Καλώς ήρθες. Καλησπέρα σας. Βασικά, μας φιλοξενείς ουσιαστικά. Βρισκόμαστε στο χώρο του, να ξέρετε, να γνωρίζετε κι εσείς. Είμαστε στην οικία του Petal. Petal. Έχει ένα τόνο το όνομα από πάνω. Ακούω πολύ κόσμο για να λένε Petal. Πες μου λίγο γι' αυτό. Είναι Petal, γι' αυτό έχω βάλει τον τόνο καθαρά, για κανένα λόγο. Δεν είναι ότι μ' άρεσε στιλιστικά ή το οτιδήποτε. Το έχω βάλει γι' αυτό, γιατί από μικρή ηλικία με φωνάζουν Petal. Ναι. Και πάντα όμως τον μπερδεύανε με το Petal. Και το παίρνει η μπάλα και ποτέ δεν ήταν ξεκάθαρο. Με ρωτάγανε συνέχεια και που με ρωτάγανε το έλεγανε πάλι λάθος. Και πάλι και ξανά και ξανά. Ναι. Και πλέον έχει εδραιωθεί, έχει μείνει πλέον χαραγμένο στη μνήμη του κόσμου. Petal. Όσους κύκλους και να αλλάξω σε αυτή τη ζωή. Ό,τι και να γίνει. Petal, από Πεταλό. Από το επίθετό μου που είναι Πεταλίδης. Πεταλίδης. Και το όνομά μου το μικρό Αλέξανδρος. Μάλιστα. Θα μπορούσε να έχουν Πεταλ Πεταλίδης Αλέξανδρος, αλλά όχι. Είναι Πέταλ από το Πεταλίδης. Και γιατί έτσι με φωνάζανε. Πολύ ωραία. Έχουμε ξεκινήσει το opening track Alarico Drops of You, επιλογή του Petal. Λοιπόν, ακούμε το τραγούδι, αλλά εγώ τώρα θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Ας πούμε ότι αύριο σταματούσε να υπάρχει η μουσική. Ποιος θα ήταν ο Petal χωρίς μουσική? Ποιος θα ήταν αυτός ο άνθρωπος αν δεν υπήρχε καθόλου μουσική? Ο Πέταλ χωρίς μουσική δεν θα υπήρχε, γιατί δεν θα υπήρχε ο Αλέξανδρος πίσω από τον Πέταλ. Η μουσική γενικά από μωρό είναι μέσα στη ζωή μου, σε οποιοδήποτε φάσμα της. Οπότε πώς θα περιγράψεις τη ζωή σου χωρίς τη μουσική? Ευθανασία. Ευθανασία, direct, κατευθείαν, έτσι, όχι αστεία. Ρο, πολύ ρο. Σαν έτσι χαρακτήρα, πως έχω κόψει λίγο, είδα εκεί πέρα κάτι Instagram, κάτι δημοσιεύσεις διάφορα. Ανακάλυψα στα social πως τηρείς, όπως έχεις πει και ο ίδιος, ένα low profile γενικά. Πως δεν εστιάζεις και τόσο στο φαίνεσαι. Θα ήθελες να εξηγήσεις λίγο το σκεπτικό σου εδώ πέρα? Πες μας λίγο, μίλησέ μας γι' αυτό. Είναι καθαρά αυτό που έχω σαν φιλοσοφία για τη συγκεκριμένη φάση, ότι it's all about music. Δεν έχει να κάνει ούτε για τον άνθρωπο. Προφανώς έχει να κάνει με το ποιόν του ανθρώπου, άμα το γνωρίζεις καλό είναι. Αλλά έχει να κάνει καθαρά με τη μουσική. Να σταθώ λίγο σε αυτό, έχει να κάνει καθαρά με τη μουσική. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι, επειδή ζούμε και σε μια εποχή και από παλιά γινόταν, αλλά τώρα που βγαίνουν, ακούμε διάφορους καλλιτέχνες, διάφορα πράγματα. Ναι. Δεν μειώνεις τα στάνταρ σου ναι. για τη μουσική.
είναι όλο ένα κέλυφος όλο μαζί. Τα στάνταρτ της μουσικής. Όχι τα στάνταρτ της μουσικής, τα στάνταρτ τα ανθρωπιστικά. Πες μου λίγο, μίλησε μου λίγο γι' αυτό για να το εμπεδώσω. Αν είναι παραβατικός ή κάποια κολεκτίβα, το οτιδήποτε συμβαίνει behind the scenes και έχουν ακουστεί διάφορα πράγματα, τα γνωρίζεις, δεν το σαπορτάρεις, κάντε με. Σίγουρα. Και... οπότε δεν είναι απαραίτητα η μουσική. Μπορεί να παίζει την καλύτερη μουσική, αλλά να είναι ο πιο μεγάλος μαλάκας άνθρωπος στις συμπεριφορές του, σε όλα του. Σωστά. Οπότε εσύ θες να μείνεις, παιδί μου, έτσι αναγνωρίσιμος από τη μουσική σου, όχι από το ποιος είσαι, ποιος φαίνεσαι και τι. Τι κάνω, τι φοράω, που βγαίνω. Ναι. Ναι, δηλαδή και ό,τι ποστάρω στο τέτοιο είναι πιο πολύ γεωβασιλέματα, landscapes, street art και καλά φωτογραφή, ναι. Δεν κάνω expose την προσωπική μου ζωή σε detail τώρα, δηλαδή θα βγάλω, είμαι στο βουνό, θα βγάλω ότι είμαι κάτω από μια νομογεννήτρια και ακούγεται μουσικές. Ναι. Spoiler. Back to προσωπική ζωή. Ναι. Η πρώτη έτσι μουσική ανάμνηση που έχεις στο μυαλό σου από την παιδική ηλικία, μικρή ηλικία, που σου έρχεται στο μυαλό και σου έχει μείνει ακόμα και σήμερα, έτσι, μια μουσική ανάμνηση. Τώρα μπορεί να είναι, ξέρω, η γιορτή του δημοτικού που είχατε κάνει. Το έχεις. Πες το. Στο αμάξι με τον αδερφό μου το μεγάλο και είναι το τραγούδι που σου ανέφερα πριν ξεκινήσουμε, το Silence από Delirium σε remix Tiesto. Δηλαδή... Όχι, είναι κομματάρα, εντάξει. Είναι old but gold. Ο αδερφός μου την έχει ζήσει αυτή την εποχή, ήταν τότε στο prime αυτής της εποχής. Είναι δηλαδή ένα track που λες δεν θα το βαρεθείς ποτέ. Να το ακούσεις ξανά και ξανά και ξανά. Ποτέ τον ποτόν. 27 χρόνια το ακούω. 27 χρόνια non-stop, παιδιά, Silence. Εντάξει, να έχετε και στο νου, να ξέρετε. Μαθαίνουμε τέτοια πράγματα εδώ πέρα. Και εσύ, based in Athens, από πού μας προέρχεσαι? Είμαι Αθήνα, γέννημα Θρέμα κι εγώ. Έχω αλλάξει διάφορες γειτονιές λόγω οικογενειακών λόγων. Ξεκίνησα Νέο Ηράκλειο μέχρι τέλη δημοτικού, μετά γυμνάσιο Λύκειο Κέρμη με όμως νταλαβέρια προσκόπους ή μπάσκετ οτιδήποτε με Παπάγο και Χαλάνδρη, και επειδή Χαλάνδρη είναι η μεριά της μητέρας μου based και πλέον μένουμε εδώ. Είχα διάφορες έτσι. Έχεις κάνει τούτο δηλαδή σε όλη την Αττική γενικά, από γειτονιά σε γειτονιά. Και μετά εντάξει, εκεί προς Λύκειο πήγε σε όλη την Αθήνα. Παγκάκια, shout out στα παγκάκια. Ένα μεγάλο shout out. Μάλιστα. Δεν υπάρχει πλέον αυτή η φάση με τα παγκάκια. Πέρα από τα παγκάκια, στην μουσική τώρα, πώς έχει επηρεάσει η Αθήνα, τι σου έχει κάνει η Αθήνα μουσικά, πώς ξεκινήσαμε, μπουζούκια, pop, ξεκίνησες με ηλεκτρονική κατευθείαν και σου έχει χτίσει ένα προφίλ η Αθήνα ή δεν άφησες την Αθήνα να σε επηρεάσει? Με έχει επηρεάσει προφανώς η Αθήνα. Ειδικά στην αρχική μου καλλιέργεια. Σου είπα, πρώτο τραγούδι που θυμάμαι από μικρός είναι αυτό του Tiesto, οπότε πρώτο πάει ηλεκτρονική μουσική γενικά. Μετά ήμουνα πάρα πολύ με Linkin Park, την έβρισκα με Bong Da City σε άλλα φάση μετά. Άκουγα και Akon, άκουγα και Pitbull. Έχω από όλες τις φάσεις. Ο πατέρας μου είναι μπουζουκτζής, όχι παίζει, θαμώνας ήτανε. Οπότε έχω ακούσει και Πασχάλη Τερζή και... Από το βορρά μέχρι τον νότο και δεν συμμαζεύεται. Και έχουμε φτάσει περάσει και από hip hop γυμνάσιο Λύκειο, full, και ακόμα ακούω δηλαδή, μ' αρέσει, αλλά όχι trap. Μην το αλλάξουμε αυτή την τέκνο. Ναι, παραμένουμε στην ηλεκτρονική σκηνή δηλαδή. Μα όχι, όπου θες το πάμε, όπου θέλουμε το πάμε εδώ πέρα. Και το έχω απορία πραγματικά για το. Επειδή ξέρεις, και έχω ακούσει που σε έχω πετύχει και ένα μάτς, έχω πετύχει και στο. Και Ρετυρέ και στο Νάους και από εδώ και από εκεί σε διάφορα. Πώς θα ανακαλύπτεις έτσι νέα κομμάτια, πώς θα διαλέγεις, δηλαδή κάθεσαι ακούς 100 τραγούδια και λες «Α, αυτό το ένα μ' αρέσει» ή πώς το βλέπεις αυτό? Ακούω μουσικές, κρατάω τραγούδια, τα ψάχνω μετά, ακούω sets, βρίσκω καλλιτέχνες, από τους καλλιτέχνες πάω στα labels και γενικά ό,τι μου αρέσει το καβατζάρω. Είμαι στη φάση που φτιάχνω βιβλιοθήκη για να υπάρχει. Αν και ένας DJ
βάζει συνέχεια πράγματα. Είτε καινούρια, new releases, είτε πιο παλιά. Γιατί η μουσική υπήρχε και θα υπάρχει για πολλά χρόνια. Και πώς είναι, πώς θα το πω τώρα, πώς ένα track, τι το κάνει να ξεχωρίζει για σένα, τι είναι αυτό που θα το κάνει να ξεχωρίσει για να το επιλέξεις, με ποιο mindset Η πας. αίσθηση. Τι μου δημιουργεί. Προφανώς και το αυτή, άμα μου χτυπάει κάτι, π.χ. έχω κάτι πιατίνια, κάτι rides, κάτι παλαμάκια που ακούγονται αλλού, σαν την βεντάγια που κάνει άλλος μέσα Το στο κλακ-κλακ, το κλακ, που σου δημιουργεί ένα καρδιακό λίγο το πρώτο κλακ. Μπερδεύεσαι, λες τώρα αυτό είναι το τραγούδι. Μπορεί να είναι το τραγούδι, αλλά δεν είναι και είναι λάθος. Ναι. Υπάρχουν track δηλαδή που έχω απορρίψει για αυτόν τον λόγο. Ότι μου ακούγονται πράγματα που δεν μ' αρέσουν, ενώ έχει κάποιο vibe που μ' αρέσει ταυτόχρονα. Αίσθηση hi-hat λοιπόν, άκουσα εδώ πέρα να λες. Είσαι του hi-hat και του drone, το βάζει να φεύγει έτσι το πιατίνι. Να μην υπάρχει, και αν υπάρχει να είναι χαμηλό, να μην είναι ο main character, να χτυπάει αυτό που ακούς και νομίζεις ότι είσαι ανάμεσα σε εποχή για πιατίνια και βαράνι drummers. Οκ, δηλαδή τι να είναι το main character του τραγουδιού. Μελωδία, μπλιμπλίκι, όχι ενοχλητικό πάλι όμως. Ναι. Η γκρούβα που δεν είναι είδος, η γκρούβα υπάρχει στην τέκνο, πρέπει να υπάρχει γιατί η τέκνο είναι χορευτική. Πού κυμαίνεσαι δηλαδή μουσικά, πού θα είναι το frequency σου. Τέκνο παίζω, hypnotic, το γκρούβα πάει στο χορευτικό, dancey, brainy, dreamy, emotional. Αυτό είναι το vibe μου γενικά. Δεν ξέρω ποιοι έχουν την ευκαιρία και είχαν την ευκαιρία να ακούσουν Petal, αλλά αν δεν την έχετε ακόμα, θα την έχετε και it will be worth it. It will be worth it. This man right here, he's fire. Για την Αθήνα και την Ελλάδα γενικά, έχεις να σχολιάσεις, ρε παιδί μου, λίγο να το πάμε προς τη σκηνή, τι συμβαίνει, τι γίνεται εδώ πέρα στην Αθήνα, στην Ελλάδα γενικά, πώς το βιώνεις, ξενερωμένα, χαρούμενα, έτσι και έτσι. Λίγο πικαρισμένα κάπως, γιατί έχουμε έλλειψη σε χώρους, proper χώρους. Ο κόσμος βγαίνει, ξεκάθαρα, δεν είναι ότι δεν έχουμε επιλογές. Είμαστε σε μια καλή φάση, πρέπει αυτό να βρούμε έναν καλό χώρο μεγάλο, να κάνουμε μεγάλα events, να γίνονται σωστά μεγάλα events και άλλα 1-2 κλαμπάκια θα ήταν νομίζω. Οπότε ουσιαστικά στην Αθήνα λείπει τα venues, ηχοσύστημα ή είμαστε καλά και από ηχοσύστημα. Όχι. Δεν είμαστε καθόλου καλά, έτσι. Okay. Το ακούω αυτό. Εγώ Οπότε... σαν venues 2 έχω με ηχοσύστημα που να πεις ότι μπορούν να στηρίξουν και να είναι στα στάνταρ του εξωτερικού. Και αυτά είναι? Στα clubs τώρα σου λέω έτσι, όχι σε warehouses κλπ. Το Astron και το Smart. Astron και Smart. Που θα μπορούσε προφανώς, έχει ακόμα για να φτάσει και ακόμα πιο πολύ τα στάνταρτ της Ευρώπης, αλλά μικροκινήσεις. Οπότε λείπουν πράγματα από την Αθήνα γενικά. Ναι, λείπουν πολλά. Λείπει quality. Λείπει quality πράγματι. Προς το παρόν μέχρι τώρα γνωρίσαμε λίγο καλύτερα τον Petal. Θα το πω το Petal, να ξέρεις κατά λάθος. Θα το πω το Petal κατά λάθος, να ξέρεις. Θα συμβεί πάρα πολύ κάλλιστα αυτό και απολογούμε εκ των προτέρων. Θέλω όμως τώρα λίγο έτσι να γνωρίσουμε. Ήρθε η στιγμή να το γνωρίσουμε κι αυτό. Εσένα μέσα από τη μουσική σου, μέσα από αυτό που θα δώσεις στο Raw Space Guest Mix. Να πούμε το mindset πίσω από το συγκεκριμένο mini mix. Το έχεις σκεφτεί, για πες. Θα κόψουμε τώρα το part A. Ναι. Και θα παίξουμε κατευθείαν raw ό,τι προκύψει από τη συλλογή. Κανένα club context, κανένα flow. Είναι καθαρά raw ό,τι θα έκανα π.χ. practice αυτή τη στιγμή αν ήμουν μόνος μου απλά για να κάνω practice. Ουσιαστικά Raw Space Guest Mix από Petal. Ό,τι είναι τώρα. Ό,τι είναι τώρα. Ακολουθεί αμέσως τώρα.
Λοιπόν, επιστρέψαμε. Ακούσαμε το Raw Space Guest Mix του Petal και είμαι λαχανιασμένος, παιδιά, γιατί ήταν πάρα πολύ ωραίο. Έριξε έναν χορό εδώ πέρα. Οπότε, άμα ακούτε μία ανάσα να υποφέρω εδώ πέρα αυτή τη στιγμή, είναι από το set, να ξέρετε. Και φαντάζομαι και σε εσάς, όπως και σαν να σας φάνηκε, σχολιάστε το, αφήστε ένα feedback, να έχουμε εδώ πέρα να ξέρει και ο Petal τι ήταν αυτό που ακούσατε. Και τέριαζε πάρα πολύ με αυτό που λέγεις προηγουμένως για την αίσθηση που θες με τη μουσική. Το άκουσα πάρα πολύ αυτό μέσα στο set σου. Και ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή ήταν ό,τι είναι τώρα, θέλω να μου πεις τι τίτλο θα έδινες σε αυτό το mix. Έτσι λίγο με γρήγορες σκέψεις. Ο τίτλος που έγραψα νομίζω στο αρχείο που σου έδωσα, το Raw Mix. Με Raw Mix. Ωραία. Raw Mix. Raw Mix. Ο τίτλος είναι Raw Mix. Πάρα πολύ ωραία. Βέβαια, τώρα που ακούσαμε και το σετάκι, ήθελα να σε ρωτήσω γενικά, επειδή όλοι οι άνθρωποι κάνουμε τα λάθη μας, αν υπήρχε κάποιο έτσι λάθος στο καλλιτεχνικό σου κομμάτι της ζωής που να σε έκανε να γίνεις έτσι, παιδί μου, να σε βοήθησε να ασχοληθείς περισσότερο, να γίνεις καλύτερος. Ένα λάθος που να έκανες κάπου, κάτι. Το πρώτο μου λάθος. Λέω, όχι, αυτό δεν μπορεί να ακούγεται από μένα. Το να ρωτιώσω δηλαδή. Δεν μπορεί να ακούγεται από μένα όταν φτάσω. Δεν πειράζει. Όταν φτάσω στο επίπεδο που θέλω. Δηλαδή, ξέρω ότι αυτό που ακούω αυτή τη στιγμή το λάθος δεν είναι αυτό. Οπότε έτσι ξεκίνησα. Δηλαδή, αυτοσχέδια, δεν έχω βγάλει κάποια σχολή. Ναι. Από πιτσιρικάς μπορεί να μίξαρα ό,τι σου έλεγα πριν στα είδη που ακούω. Σε κάνα φίλο μου που είχε κονσόλα, γιατί εγώ δεν είχα. Ναι. Πάντα δηλαδή είχα αυτό το να ψαχτώ, να το κάνω, να δω. Οπότε πρώτο λάθος που είχες είναι να ακούσεις κάτι πολύ λάθος και να λες αυτό το έκανα εγώ. Πώς βγήκε δηλαδή? Έχω λαχανιάσει. Όχι από την άποψη ότι αυτό το έκανα εγώ. Θέλω, αυτό δεν είναι αυτό που πρέπει να κάνω εγώ. Ναι. Αλλά αυτό το κατάλαβα πολύ πριν αποφασίσω ότι θέλω να κάνω εφόρου ζωής σαν επάγγελμα το DJing και την παραγωγή. Μάλιστα. Πριν το κάνεις το DJ, την παραγωγή και τα σετάκια και την κονσόλα και τα λοιπά, εσύ πώς έτσι βρέθηκες σε αυτή τη σκηνή? Πού ήταν αυτό το μέρος που βρέθηκες και... Εδώ θα σου πω ένα fun fact με το πρώτο επεισόδιο που έκανες με τον μηχανικό. Με YLM, ναι. Ήμουνα και εμένα, η πρώτη μου φορά ήταν στην Ορφέως. Σε ένα πρωτοχρονιάτικο τσικνοτέκνο. Τσικνοτέκνο. Είχε ξεκινήσει Τσικνοπέμπτης να γίνεται. Και το κάνανε πρωτοχρονιά με αυτό το title, τέλος πάντων, σε μια υπόγα. Άλλη φάση, καμία σχέση. Αυτή η Ορφέως γενικά είναι κάτι σαν το μητέρα, σαν το νοσοκομείο, ξέρω εγώ. Εκεί πέρα έχει γεννηθεί. Εκεί έχουν γεννηθεί πολλές προσωπικότητες. Από εκεί βγαίνουν τα ορκ. Πραγματικά. Ορφέως ο ένας, Ορφέως ο άλλος. Δηλαδή, στο επόμενο επεισόδιο, αν ακούσω την ίδια απάντηση, παιδιά, κάτι συμβαίνει, να ξέρετε. Υπάρχει κάτι το περίεργο εκεί πέρα που συμβαίνει. Κοίταξε, νομίζω ότι οι περισσότεροι. Δεν είμαι σίγουρος. Από το στενό μου κύκλο τουλάχιστον έτσι ξεκινήσανε με το πολύ underground party. Δηλαδή, ο κολλητός μου που με πήγε σε αυτό το party είχε από εκεί εντριβεί. Προφανώς άκουγε ηλεκτρονική μουσική από γνωστούς καλλιτέχνες, αλλά και αυτός έτσι είχε ξεκινήσει. Ήθελα να ρωτήσω, επειδή προηγουμένως επίσης είχαμε αναφερθεί στο γεγονός ότι δεν σ' αρέσει το φαίνεστε, είναι το low profile που θες να διατηρήσεις κτλ. Με τα social media γενικά πώς το βλέπεις? Θεωρείς ότι είναι χρήσιμα στις μέρες μας για έναν DJ καλλιτέχνη? Είναι χρήσιμα να τον βοηθήσουν να έχει αναγνωρισιμότητα? Ξεκάθαρα. Και όχι μόνο αναγνωρισιμό. Είναι πώς θα το δει και θα το κάνει ο καθένας όπως το νιώσει. Άλλοι το κάνουν με το να ανεβάζουν τον εαυτό τους και 2 συντιέρες, 3, μια κονσόλα, το οτιδήποτε. Άλλοι με το να ανεβάζουν απλά μιξάκια, να μην ανεβάζουν τα reels που λέμε. Εκεί θέλω να πατήσω και να σε ρωτήσω, δεν αισθάνεσαι λίγο ότι κάπως είναι, ρε παιδί μου, λίγο content creator πλέον κάπως? Ακριβώς. Για μένα, θα σου το πω ποζέρικο. Ποζέρικο, ναι. Χωρίς να το κράζω έτσι. Ναι, ο ποζέρος δεν είναι κάτι κακό. Είναι κάτι που εμένα προσωπικά όμως δεν με εκφράζει. Η ποζεριά γενικά. Γι' αυτό και έχω επιλέξει, έχω βρει αυτή τη φυγή στον κόσμο του content creation να προβάλλω τη μουσική μου αυτή καθ' αυτή όμως όσο γίνεται. Καλή ώρα ένα 3,5 ώρες set ανεβασμένο στο SoundCloud. Ακριβώς. Που προήλθε από το Sex Your Energy, δεν είναι? Ακριβώς. Ναι. Και πάνω σε αυτό που μου δίνει μια ωραία πάσα να σου πω ότι ειδικά στους καινούριους καλλιτέχνες σαν και εμένα, γιατί και εγώ καινούριος είμαι,
Μην κολλάτε με το απαραίτητα τέλειο. Αν μου φύγε λίγο το beat. It's okay. Το train wrecking, ξέρω που λένε ότι. Το beat matching. Να ακούω να φεύγει λίγο. Δηλαδή, στο συγκεκριμένο πάρτι είχε πάρα πολλές αντανακλάσεις, οπότε έχανα, μπερδευόμουν. Δεν είχε και πολύ μικρά monitor, είχε 5, 6 τι είχε. Οπότε μπερδευόμουν. It's okay. Το θέμα είναι το forest και όχι το tree. Όχι, μ' αρέσει αυτό το vibe, μ' αρέσει αυτή η ενέργεια που βγάζει. Γιατί τα αναγνωρίζεις αυτά, τα εκφράζεις κανονικά, συμβαίνουνε. Ναι. Εντάξει, δεν μπορεί να είναι πάντα. Τέλειο. Αυτό. Και επίσης. Στο Smart που έχει τέλειο monitor και γενικά πολύ καλό ήχο, δεν σου φεύγει. Άμα έχεις αυτή να το κάνεις σωστά, δεν θα έχεις τις αμφιβολίες που έχω εγώ. Π.χ. σε εκείνο το warehouse. Γιατί είναι όλο αμφιβολία, δεν ήταν κακή τεχνική. Ήταν. Ψάχνω να βρω το τέλειο beat συνέχεια. Κοίταξε να δεις τώρα. Το τωρινό σου κεφάλαιο γενικά. Ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Αλλά υπάρχει επόμενο κεφάλαιο, υπάρχει κάτι το επόμενο, το μετά για σένα που σκέφτεσαι. Ναι, πώς το βλέπεις, πώς το νιώθεις. Το επόμενο βήμα είναι να ξεκινήσω επιτέλους να παράγω και να βγάζω τραγούδια δικά μου. Παραγωγή, production. Ναι. Το οποίο θα με βοηθήσει να κάνω και αυτό που θέλω, να πηγαίνω σε χώρες και πόλεις να παίζω κάθε Σαββατοκύριακο. Γιατί αυτό είναι που μου αρέσει να κουνάω τον κόσμο και να του προσφέρω μια εμπειρία ψυχική, σωματική, ενεργειακή, ό,τι νιώθει ο καθένας. Γιατί η μουσική μεταφράζεται ανάλογα τις φάσεις που βρίσκεσαι. Δηλαδή, ένα σετ που θα το ακούσεις τώρα που είσαι λυπημένος, παράδειγμα, και σε ένα σετ μετά από 2 χρόνια το ίδιο σετ, μπορεί να το ακούσεις και να σου προκαλέσει άλλα συναισθήματα. Με μεγάλο gap, έτσι. Ναι. Όχι να το ακούσεις κάθε εβδομάδα. Εννοείται. Αυτό το μετά από 2 χρόνια και μετά από κάποια χρόνια θα το κρατήσω, γιατί στη συνέχεια θα σου κάνω μια special ερώτηση, να ξέρεις. Και πάμε λίγο σε πιο quick fact για σένα, έτσι. Okay. Λίγο τις προτιμήσεις σου, τις επιλογές σου, πού θα σε πετύχουμε, πού δεν θα σε πετύχουμε, τι σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, ψιλοκατάλαβες. Λοιπόν, πες ότι πας σε ένα παρτάκι, ρε παιδί μου, θα προτιμήσεις κλαμπ να είναι, warehouse, παραλία, βουνό, παιδιάδα, πού είναι εκεί που θα βρούμε σίγουρα πέταλ. Όχι μόνο να παίζει, αλλά και να χορεύει. Παντού. Παντού θα με βρεις. Βασική προτίμηση, κάτι που να λες εδώ. Νούμερο 1, έτσι αυτό. Ρε φίλε, νομίζω τα πάρτι στη φύση είναι τα πιο ωραία. Γενικά. Αλλά μετά μπαίνει και η ζυγαριά. Μπορεί να έχει ένα πολύ ωραίο πάρτι στο Άθρον ή στο Smart. Μάλιστα, ναι. Και να έχει ένα αδιάφορο μουσικά, θα έλεγες, στο βουνό. Τα πάρτι στο βουνό κρατάνε και μέχρι το πρωί, οπότε μπορείς να πας και στο κλαμπ και μετά να πας και στο βουνό. Πολύ σωστά, η συνέχεια να είναι γνωστό αυτό. Είναι σε βάση το ζουκού ήρθε. Πάμε. Μας αρέσει να το ζούμε βερολινέζικα. Ακριβώς. Δεύτερη αναφορά στο μηχανικό. Αυτή είναι η Βερολίνο, ξεκάθαρα η φάση. Γιατί όπως ρώτησα και προηγουμένως, και θα το ξαναρωτήσω αυτό, γιατί δεν το μαθαίνω για να ξέρω τη φάση σας γενικά. Opening, closing, main. Πού βάζεις τον εαυτό σου. Το καθένα έχει την ομορφιά του και τη δυσκολία του. Όταν ξεκίνησα να παίζω, ακόμα και πριν από το επαγγελματικό, το θέλω να το κάνω και μόλις είχα ξεκινήσει, ήμουνα του closing. Ναι. Αλλά έχω αρχίσει να το νιώθω ότι αυτό είναι λίγο πιο safe zone. Γιατί ο closing παίρνει μία πάσα και έχει εκείνο το τέρμα μπροστά του. Παίρνει έναν κόσμο με την ενέργεια, ξέρω εγώ, που είναι τύπου σχεδόν ολοκληρωμένη και πάει προς τα σβησίματα. Ναι. Okay. Αυτό είναι πιο safe μουσικά. Αλλά άμα ως DJ θες να διατηρήσεις την ενέργεια και να συνεχίσεις τον κόσμο να χορεύει, έχει τη δυσκολία του, ακριβώς επειδή έχουν περάσει ένα opening, ένα main, μπορεί κι άλλο ένα ανάλογα. Έχει και αυτό τη δυσκολία του. Με τα 2 openings που έχω κάνει στο Smart μου άρεσε πάρα πολύ. Το απόλαυσα και το before gig, όλη την προετοιμασία, το track selection, που εντάξει διαλέγω 100 τραγούδια και παίζω τα 60. Ναι. Έχω και δεν βγάζω μία λίστα συγκεκριμένη. Δεν σε βλέπω να πηγαίνεις safe, το ρισκάρεις. Βάζεις και λίγο ρίσκο μέσα, βλέπω, έτσι πως το λες. Άμα δεν έχει ρίσκο, νομίζω δεν έχει χαρακτήρα. Σωστός. Δεν ξέρω τώρα πώς μπορεί να σου ακούγεται αυτό. Εκ του ασφαλούς μπορείς να τη βγάλεις, αλλά έχει άλλη μαγεία το να το ρισκάρεις και να το πετυχαίνεις κιόλας.
Μάλιστα. Θέλω όμως για να δούμε και επειδή είπαμε και το επόμενο κεφάλαιο. Εντάξει, δεν σου λέω ότι, ξέρεις παιδί μου, ότι να παίξει εκεί ή το ένα ή το άλλο, αλλά το ονειρικό σου, το dream come true για σένα, σαν venue που θα ήθελες να παίξεις. Το Berghain. Δεν πρόλαβα να ρωτήσω. Η απάντηση. Μ' αρέσει γιατί δεν το σκέφτηκες. Ήταν άμεση η απάντηση. Δεν χρειάζεται. Ήταν άμεση η απάντηση. Χρειάζεται τώρα. Υπάρχουν προφανώς πάρα πολλά κλαμπ στον κόσμο, όχι μόνο στην Ευρώπη, που θέλω να παίξω. Ναι. Γιατί και το κάθε κλαμπ είναι μια μικρή ιστορία, οπότε είναι ωραίο. Δηλαδή, μην εστιάζεις μόνο σε ένα κλαμπ. Το legendary για μένα, ο Μάικλ Τζόρνταν τον ηρικό που λέει είναι ο λόγος. Ναι, είναι το Berghain. Berghain και θα ήθελες να μοιραστείς έτσι το booth με κάποιο dream, έτσι, άτομο, artist, καλλιτέχνη, DJ. Ένα back to back, δηλαδή pedal, back to back, τι. Ντόπιο ή... Όπως είπα και σε μηχανικό, ό,τι θέλετε να είναι αυτό. Δηλαδή, μπορεί ρε παιδί μου ένας local για σένα να σημαίνει πιο πολλά από κάποιον μεγάλο όνομα. Ή το αντίθετο, ξέρεις. Γκαραζόπορτα. Θα σου πω δύο. Θα σου πω ένα local και ένα ξένο. Local θα σου πω το Theremin. Theremin, ναι. Έχουμε κάνει και με έχει καλέσει στην εκπομπή του στο Cannibal. Υπάρχει αυτό το set στο YouTube. Και έχουμε κοινά ακούσματα, κοινά παίξήματα, έχουμε κοινό vibe. Θα ήταν ένα ενδιαφέρον για μένα back to back αυτό. Mm-hmm. Και απ' έξω... Το απ' έξω είναι δύσκολο. Το απ' έξω είναι δύσκολο. Ναι. Γιατί είναι διάφορα τα φάσματα. Είναι πολλά τα ονόματα. Όχι, είναι πολλά τα ονόματα. Είναι πολύ η μουσική που θα ήθελα να μοιραστώ με πολλούς καλλιτέχνες. Αλαρίκο, ένα άλλο vibe λίγο πολύ πιο sexy. Με τον Demundo ένα λίγο πιο brainy. Με τον Kaiser πάλι brainy. Ναι. Πιστεύω θέλω να μας πεις κι άλλα. Όμως για αυτό το επεισόδιο θέλω να σας αφήσω μια τελευταία ερώτηση. Κάντε όμως ένα σχόλιο να πάμε και ένα part B, παιδιά. Έτσι, για πείτε. Θέλουμε volume 2, πιστεύω πως σίγουρα θα θέλουμε, γιατί εγώ θέλω. Είναι πραγματικά πολλά. Και εγώ θέλω, είχε πλάκα αυτό. Για πες μου τώρα. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Κάποιο άτομο ακούει αυτό το επεισόδιο σε 5 χρόνια από τώρα. Ποια θα ήταν αυτή η σκέψη που θα ήθελες να του μείνει από αυτό το επεισόδιο? Τι θα ήθελες να κρατήσει από αυτό το επεισόδιο ένα άτομο που το ακούει μετά από 5 χρόνια? Σε 5 χρόνια θα ήθελα να είμαι σε ένα πολύ επόμενο level στην καριέρα μου. Οπότε θα ήθελα αυτός που θα το ακούσει να πει αυτό το παλικάρι ήταν ταπεινό τότε. Κατ' εμέ, συγγνώμη αν είμαι ψωνάρα. Είναι ταπεινό ακόμα. Ότι δεν την ψώνισε. Δεν άλλαξε. Μείνει αυτή η σκέψη δηλαδή. Από αυτό το επεισόδιο μένει αυτή η σκέψη ακριβώς. Πέταλ. Είναι έτσι και μια πρώτη μου επαφή με τον κόσμο. Γιατί, εντάξει, με ξέρετε ρε παιδιά, στα πάρτι είμαι ντροπαλός, με βλέπετε, δεν το έχω πάρα πολύ. Και ντροπαλός και low profile, όλο το πακέτο. Ναι, αυτό είναι έτσι ένα πιο first open up. Πέταλ, πραγματικά σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ, πέρασε υπέροχα. Που ήσουν σε αυτό το υπέροχο Rospace με την ωραία σου σετάρα, πραγματικά. Και όπως και σε κάθε επεισόδιο, παιδιά, ξεκινάμε με μια επιλογή του καλεσμένου μας. Έτσι κάνουμε λοιπόν και στο κλείσιμο. Ακούμε MK Ultra, Red Line Hero, καλά το είπα. Πολύ καλά το είπες και θα σου απαντήσω σε μια ερώτηση που έκανε στο μηχανικό. Είναι ένα από τα τραγούδια που με έκανε να πω από τις στιγμές στο set του Dark J στα Awakening το 2022 που κάνει ένα closing, κλείνει με αυτό το τραγούδι και μου δημιουργήσε το συναίσθημα ότι θέλω και εγώ να το δημιουργήσω αυτό το πράγμα σε άλλους. Ας το απολαύσουμε και επιστρέφουμε λίγο ακόμα.
Με αυτό το τελευταίο track λοιπόν ήρθε η σειρά μου να σας αποχαιρετήσω. Σας ευχαριστώ που ακούσατε άλλο ένα επεισόδιο, για κάποιον το πρώτο που το ακούει. Μην ξεχνάτε πως μπορείτε να ακούσετε ξανά το επεισόδιο στο archive του Παρέα Radio, αλλά θα είναι διαθέσιμο και στο SoundCloud μου. Petal, αλήθεια, ευχαριστώ και πάλι. Εγώ. Raw Voices, Raw Sounds. This is Raw Space. Φιλιά πολλά. Φιλιά.